Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Κοντά σας και σήμερα η εκπομπή Παραπληροφόρηση. Το θέμα που θα μας απασχολήσει σήμερα δεν είναι άλλο από την κλήρωση του Τζόκερ. Θα προσπαθήσουμε, όπως πάντα, σε όσο πιο σύντομο χρόνο μπορούμε και με απλά λόγια, να σας εξηγήσουμε τι ακριβώς συμβαίνει με την κλήρωση του Τζόκερ. Θέλουμε να σας θυμίσουμε ότι πριν από 3 χρόνια περίπου στην Αυστραλία, σε μια κλήρωση του Λότο, μπήκε μέσα ένας πολίτης με πιστόλι, ενώ είχαν βγάλει τα τυχερά νούμερα του Λότο, έτσι, και απέτησε να ξανακάνουν τη διαδικασία της κλήρωσης με την απειλή όπλου από την αρχή. Έκαναν λοιπόν την κλήρωση και ξαναβγήκαν τα ίδια νούμερα που είχαν βγει την πρώτη φορά. Άρα, στημένο. Τους ανάγκασε να το κάνουν και δεύτερη φορά. Και για δεύτερη φορά λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ξαναβγήκαν τα ίδια νούμερα. Ο πολίτης βέβαια οδηγήθηκε στη φυλακή, οι υπόλοιποι όμως είναι απ' έξω. Έτσι. Πάμε σε μια άλλη περίπτωση. Θέλω να τις δούμε λίγο αυτές τις περιπτώσεις και μετά θα σας δώσουμε το θε για σκέψη. Στη Σερβία, τη στιγμή που έβγαινε από το μηχάνημα το σφαιρίδιο με τον αριθμό 27, στην οθόνη εμφανίστηκε ο αριθμός 21. Όμως, ο επόμενος αριθμός που κληρώθηκε ήταν το 21. Κάτι που δημιούργησε αμέσως αμφιβολίες για την κλήρωση. Ο σερβικός οργανισμός του Λότο υποστήριξε πως για το επεισόδιο ευθυνόταν ένα τεχνικό λάθος και πως η κλήρωση έγινε με πλήρη σεβασμό των κανόνων. Η κλήρωση δεν διακόπηκε, όμως κανένας δεν κέρδισε το μεγάλο βραβείο. Περίεργο. Η άποψη λοιπόν που θα σας παραθέσουμε έχει ως εξής. Τόσα χρόνια ακούμε ότι το Λότο και το Τζόκερ είναι στημένα, αλλά παρόλα αυτά εμείς συνεχίζουμε να παίζουμε κτλ. Ίσως η αλήθεια είναι να συνεχίσουμε να παίζουμε μόνο και μόνο επειδή έχουμε ανάγκη να πιστέψουμε σε μια καλύτερη ζωή. Είμαι σχεδόν σίγουρος ότι η διαδικασία έχει ως εξής όμως. Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα, από τη στιγμή που κλείνουν τα μηχανήματα των πρακτορείων, το κεντρικό σύστημα γνωρίζει ποιοι συνδυασμοί αριθμών δεν έχουν παιχτεί από κανέναν. Μόνο και μόνο αυτό εμένα μου λέει πολλά. Υπάρχουν 2 σετ από μπαλάκια, όπου το ένα σετ είναι βαρύτερο από το άλλο ή το ένα σετ είναι ηλεκτρομαγνητικά ισχυρότερο από το άλλο. Οι υπεύθυνοι επιλέγουν από το πειραγμένο σετ τα τυχερά μπαλάκια, αριθμούς που θέλουν να βγουν στην κληρωτίδα και τα οποία μπαλάκια καταλήγουν στην έξοδο της κληρωτίδας επειδή ακριβώς είναι βαρύτερα ή ισχυρότερα μαγνητισμένα. Γι' αυτό άλλωστε χρόνια τώρα όλα είναι προκατασκευασμένα και βλέπουμε τα συνεχόμενα πολλαπλά jackpot να πέφτουν Χριστούγεννα, Πάσχα, Αύγουστο. Το θέμα είναι που κατευθύνονται όμως τα κέρδη. Πάνε σε ημέτερους του κυκλώματος που εμφανίζονται ως νικητές ή δεν τα κερδίζει κανένας και τα μοιράζονται τα στελέχη του ΟΠΑΠ. Βλέπω ότι πολλοί κόσμος έχει ψηλιαστεί την κομπίνα και διάβασα και σε κάποιο φόρουμ μια πολύ καλή ιδέα που λέει να ζυγίζονται τα μπαλάκια μπροστά στις κάμερες πριν από κάθε κλήρωση, καθώς και να περνούν από ηλεκτρομαγνητικό τεστ. Μόνο έτσι θα ενισχυθεί η αδιαβλητότητα των κληρώσεων. Αλλιώς θα πρέπει να μπορέσουμε επιτέλους να συντονιστούμε ώστε να κάνουμε κάποιες ενέργειες. Αποχή, ας πούμε, και να σταματήσει επιτέλους αυτή η κομπίνα. Στο σημείο αυτό θα παρακολουθήσουμε ένα απόσπασμα από την κλήρωση του Λότο στη Σερβία, πώς ακριβώς είχε γίνει το σκηνικό και πώς βγήκε από την κληρωτίδα ο αριθμός 27, ενώ στις οθόνες βλέπαμε τον αριθμό 21 και στη συνέχεια βγήκε ο αριθμός 21. Izvučen je broj 27. Sa 4 pogotka u ovom trenutku ima 4 pogotka imamo 28 kombinacija. Vrednost ovog novčanog dobitka je... Sa 5 imamo 28, ja se izvinjavam. A vrednost ovog novčanog dobitka je 600 dinara. Na redu nam je i 5. loto broj. Izvučen je broj 21. Imamo, sad ćemo pogledati, malo pre smo u stvari imali informaciju 28 kombinacija sa 5 pogodaka. Na redu je izvlačenje 6. loto broja. Σε αυτό το σημείο θα παρακολουθήσουμε την κλήρωση του Τζόκερ που έγινε εχθές, Πέμπτη,
και θα κάνουμε πάνω σε αυτό το βίντεο κάποια σχόλια. Γιατί δεν δημοσιοποιούνται τα προσωπικά στοιχεία των νικητών του Τζόκερ? Δεν ξέρω αν απόψε πρέπει να λύνουμε απορίες. Απόψε η νύχτα είναι πάρα πολύ μεγάλη και έχει αγωνία. Και πώς έχουμε να αφήσουμε την απορία, την έχουμε πει τόσες πολλές φορές. Να ευχηθούμε απόψε ή να παραφράσουμε μάλλον καλύτερα κάτι που έχει πει ο Καζαντζάκης. Έχει πει φτάσε όπου δεν μπορείς. Εμείς να ευχηθούμε να βρεθεί νικητής απόψε ή νικητές, να τα πάρουν όλα και να φτάσουν όπου θέλουν. Πάτα λοιπόν το μαγικό κουμπάκι με το ωραίο σου χέρι για να ξεκινήσει αυτή η ωραία διαδικασία. Ωραία, θα μας δώσετε και την απάντηση. Η απάντηση λοιπόν, δεν μπορεί ο ΠΑΠ να κοινοποιήσει κανένα όνομα αν δεν συνενέσει ο νικητής, γιατί το απαγορεύει η Αρχή Προστασίας των Προσωπικών Δεδομένων. Ωραία. Αυτό. Τώρα εγώ θέλω να μου απαντήσετε, γιατί τώρα στις άλλες χώρες βλέπουμε και τα πρόσωπά τους? Στις άλλες χώρες λοιπόν επικρατεί ένα ειδικό καθεστώς, κάθε φορά εφαρμόζει και ακολουθεί τα δικά της, το δικό της θεσμικό πλαίσιο και εκεί ανακοινώνει τους νικητές. Στην Ελλάδα πάντως απαγορεύεται ο ΠΑΠ να κοινοποιήσει κανένα στοιχείο αν δεν συνενέσει και ο νικητής, που ελπίζουμε να βρεθεί απόψε. Αυτός λοιπόν ήταν ο τρόπος που επέλεξε ο Πρόεδρος να απαντήσει στους Έλληνες πολίτες, στους παίκτες δηλαδή του Τζόκερ. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν κυρίες και κύριοι σε αυτό το σημείο να πω ότι ακούσαμε μπουρδολογίες. Θέλω να πω ότι όπως γίνονται σε κάποιες άλλες χώρες, έτσι θα μπορούσε λοιπόν και στην Ελλάδα ο παίκτης να γνωρίζει εκ των προτέρων ότι από τη στιγμή που θα κερδίσει τον Τζόκερ θα δημοσιοποιηθεί το όνομά του. Δεν νομίζω λοιπόν η Αρχή Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων να είχε κανένα πρόβλημα με αυτό. Όμως ο ΠΑΠ δεν το κάνει για ευνόητους λόγους. Γιατί λοιπόν ένας άνθρωπος που προσπαθεί να κερδίσει τον Τζόκερ θέλει να έχει χρήματα, για ποιο λόγο να το κρύψει? Γιατί φοβάται να μην τον απαγάγουν? Γιατί φοβάται να μην του ζητήσουν δανεικά? Μα ο σκοπός του είναι να έχει χρήματα, να ζήσει το όνειρό του. Υπάρχουν και άλλοι πολίτες, συμπολίτες μας, οι οποίοι έχουν πάρα πολλά εκατομμύρια, όπως ο κύριος Κόκαλης, και ξέρουμε όλοι το όνομά του. Αυτά λοιπόν για την μπουρδολογία του κυρίου Προέδρου. Αυτά κυρίες και κύριοι, ευχόμαστε να σας έχουμε δώσει τροφή για σκέψη. Γεια σας και τα ξαναλέμε.